Φρέντο καπουτσίνο. Φρέντο καπουτσίνο. Φρέντο. Ορίστε. Στην Ιταλία. Στην Ιταλία. This is the packet. Okay, yeah. Τους νιώθεις τους freerunners στην Ελλάδα που μας σκέφτονται? Νιώθεις? Νιώθω. Άντε Νικόλα, τα λέμε, φιλιά, άντε, γεια. Το όνομά σου? Εγώ είμαι ο Λάμπρος. Εγώ είμαι ο Δημήτρης, γεια σου Λάμπρο. Καλό αγώνα να έχεις. Bye, thank you. Δημήτρη. Τι φέρεις? Βατικανό. Πλησιάζουμε το 30. Έχουν αρχίσει πόνοι. Άλλα 10. Άλλα 10. 35. Δημήτρη, μπάτσα! Θα το τρέξουμε λίγο ακόμα. Τουλάχιστον το χαίρομαι. Αυτή έχει σημασία. Grazie. Grazie. Τέλος γαμώ την μου μέσα γαμώ. Να χαβά. Oh, no. Κύριος Κοκόμηρης, κυρίες και κύριοι. Grazie signore. Πάμε μια κεφάλι χτύπημα. Don't give up. Νικόλα Κοκόμηρης, κυρίες και κύριοι, με φόντο το Κολοσσέο. Ψοφάλογο με φόντο το Κολοσσέο. Το ψοφάλογο είπαμε είναι Ανδρώνικος, είσαι ψωρόγγιδο. Ψοφάλογο είναι ένα. Τελείως, δεν υπάρχει άλλο. Ανδρώ και πας Ελλάδος. Και πώς περνάνε έτσι τα χρόνια. Πώς περνάνε έτσι τα χρόνια. Πάμε το 2017. Ρε, Ανδρώνικε. Έχω να πω ότι σήμερα το πρωινό πήγα στην τουαλέτα και πρέπει να μ' ακούγανε να γελάω. Πώς περνάνε έτσι τα χρόνια ρε φίλε. Εντάξει, είσαι θεός.
Είσαι θεός μακράν, δηλαδή είσαι θεάτζα μεγάλη. Πώς περνάνε τα χρόνια. Δηλαδή δεν μπορούσα να διαβάσω κάτι καλύτερο σήμερα το πρωί. Μου φτιάξε τη μέρα. Όχι ότι είχε κάτι, αλλά μου την έφτιαξε ακόμα περισσότερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγοράκι μου γλυκό. Εγώ ήθελα να του γράψω από κάτω Back to the Future. Μπαμπί, κάτι πρέπει να κάνεις ρε φίλε. Κάτι δεν δουλεύει καλά. Βιάζεται να γεράσει αυτός. Βιάζεται να γεράσει, λέει ο Χουχούμης. Άρε μπάμπι. Και οδηγάρα, μεγάλη, Ναι. One way, δεν υπάρχει επιστροφή. Μία φορά θα σε πάει και θα σε ξαναφέρει. Με το δρεπάνι βγαίνει. Όπα Παναγία μου. Πάντως η αλήθεια είναι ότι μουσάτο με τσάντα και ένα γάντι δεν είδαμε. Έτσι, είδες κανένα μουσάτο με τσάντα και ένα γάντι? Όχι. Καμία. Να ρε μουσάτος σου λίγο. Μουσάτος με τσάντα. Αλλά δεν είχε γάντι. Άρα δεν μετράει. Μπράβissimo, μπράβο. Congratulations. Μπράβο. Thank you. Έκατσε στο τραπέζι να φάει αλλά. Πάρτε εδώ έναν Ελληνάρα. Εδώ, νάτος. Εκεί, πάρ' το. Τι θα σερβιριστείτε, τι θέλετε? 2 σακουλάκια αλάτι και ένα νερό. Σκοπάνω ρε ψωρογίδο.